Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Poly 2 και... Τι είναι αυτό? Κεραίες? Ναι, Και πιάτα, αυτά πως λέγονται. Ναι. Κάτσε παιδιά να φάω γιατί πεινάω. Όπως βλέπετε, στην Poly 2, στην Κομόπολη και στην Ατρούπολη, μπορεί να μπει και στο Ερμού νησί, βάλαμε δορυφορικά πιάτα και κεραίες. Και εγώ, κοιτάξτε τι πήρα. Έχω και 2 δέματα από τον ΟΗΕ, 4 δέματα από τον ΟΗΕ που δεν ξέρω τα 3 τι έχουν μέσα. Μα τα κάνουμε unboxing αργότερα. Αργότερα. Αυτό είναι το νέο μου κομπιούτερ. Η τηλεόρασή μου. Έχω και μια άλλη τηλεόραση. Αλλά μπορούμε και από εδώ να βλέπουμε. Πιάνει λίγο χρήμα. Ευτυχώς που μεταφέρεται. Και στο Ερμού νησί, παιδιά, το Ερμού νησί μπορεί σιγά σιγά να μεγαλώνει, να αυξάνεται, να γίνεται πιο μεγάλο. Όντως, χωρίς πλάκα. Το ποτάμι ξεβράζει παλιά πράγματα, χώματα, όπως μια μέρα έχει ξεβραστεί αυτό εδώ πέρα. Από τη θάλασσα, έτσι και από τα ποτάμια. Στο σημερινό επεισόδιο δεν ξέρω τι θα παιχτεί. Πολλή ανάπτυξη πάντως θα έχει. Μπορεί να μπει και κεραίες και όλα αυτά στο Ερμού νησί. Βασικά δεν ξέρω γιατί πολλές φορές αναπτύσσονται οι όροφοι και μπαίνουν πολλοί όροφοι. Πολλές φορές. Επίσης θα έχουμε και εκλογές σε αυτό το βίντεο. Ναι, Δήμον. Ναι. Και ας ελπίσουμε ένας δικός μου να είναι εδώ γιατί μπορεί να αναβαθμίσει τα σπίτια πολύ. Θέλεις να είσαι εμένα. Ναι, έρχομαι. Ατρούπολη είσαι. Poly 2. Γιατί η εκκλησία της πόλης 2 μοιάζει πολύ με της Ατρούπολης? Όχι, για να δούμε. Το ένα, παιδιά, έχει κάτι που έχει μέσα τον αριθμό 5. Και δημιουργήθηκε το 2020. Και είναι ένα PlayStation 5. Το άνοιξα. Τι? PlayStation 5 ρε. Αυτό θα μπει στο στούντιό μου. Θα πέσει όλη μέρα. Ναι. Το PlayStation 4 να ξέρεις θα το κρατήσω για ενθύμιο. Εγώ έχω το PlayStation. Να το! PlayStation 5. Και το PlayStation 4, πού είναι? Καλά. Χάθηκε. Ναι, εντάξει, το βάλαμε και αυτό. Και μου έχει φέρει άλλα 3 πράγματα που δεν ξέρω τι είναι. Κυριολεκτικά δεν μπορώ να βρω τίποτα. Θα σου αρέσουν όλα. Το ένα είναι αυτό που σου έδωσα. Μην μου πεις joystick. Ναι. Για να δούμε τι joystick πήρε. Αυτό. Θεία. Αυτό εδώ. Ναι. Όπα, αυτά έχουν και οθόνη, σαν Nintendo, ρε. Έχω την οθόνη που ξέρεις, την κλασική. Δεν σου πει αυτό θα με κάνει την οθόνη που παίζει. Ναι. Ναι, αυτά είναι τα Nintendo, τα Switch. Και έχω τόσα λεπτά. Όχι. Αυτό πες να κοστίζει κανένα 200. Την τηλεόραση την άξω τόσο στις έδειξες. Έξω που έχεις βάλει. Ναι, ναι, την έδειξα. Είναι πολύ ωραία αυτό να δεις. Βασικά είναι πολλά. Έτσι, χύμα. What the fuck. Έχουμε κι άλλα 2 πράγματα. Άλλα 2. Το ένα είναι Μη μου πεις, κινηματιστικό. είναι Τι, ανεμιστήρας. Αυτό το ψηλό λογικά θα λες. και το πάνω Ένας ανεμιστήρας. πάλι του είναι. Λογικά ανεμιστήρας θα είναι. Και
Είναι και άσπρος. Δουλεύει. Ναι. Αν του βάλεις το ρεύμα. Οκ, τέλειος. Αυτό που να το βάλω τώρα. Στο τρίτο όροφο κι αυτό που θα κάνω game. Και το άλλο στο κουτί θα σου φανεί πολύ χρήσιμο. Με τον τρόπο. Ναι. Πώς? Λοιπόν, αφού έχουμε το... Για καλοκαίρι θα μου φανεί χρήσιμο. Εδώ, που θα είναι έτσι εδώ η μέρα. Ναι. Αυτή είναι κυρία συσκευών, κάποια Ιντερνετ. Λέω να πάρω Κοσμοτέ. Τι είναι και πιο οικονομικό και καλύτερο, Ναι, Wind και Κοσμοτέ αν θέλεις. Wind. Α, το παλιό μου Ιντερνετ. Ναι, τέλος πάντων. Ασχολίαστε. Μπουμ. Όπα. Ρούτερ. Είναι βράδυ. Είναι ρούτερ. Ναι. Βράδυ είναι. Wow, Μπορεί είναι να και δεις. μαύρο. Είναι Θα βράδυ. δουλεύει καλύτερα. Είναι βράδυ, ναι. Ναι. Πού να το βάλω τώρα αυτό το ρούτερ? Δεν έχω κάπου. Να βάλεις κάτι που είναι στη μέση των ρόφων σου. Στη μέση. Στον έβδομο. Α, έβδομο, Ναι, για να πιάνω. Βασικά όχι. Έκτο. Βάλτε βασικά μια... Στο πέμπτο και στον ένατο. Να σου πω που σας λέω κάτι. Το λέω καλύτερα να το βάλεις στον τρίτο. Για να πιάνεις το κερί Ναι. περισσότερο. Έχω βάλει ήδη στο πέμπτο, αλλά από ό,τι νομίζω είναι πολύ καλό. Στο υπόγειο όμως δεν θα πιάνει καθόλου. Θα έχω hotspot. Ναι. Μπορώ και αυτή την εναλλακτική να έχω και hotspot. Απλά πληρώνεις την εταιρεία. Ναι, εντάξει. Δεν θα είναι και το καλύτερο hotspot. Αυτά σου ρωτήσα. Μπορώ και να μην έχω hotspot τώρα που το σκέφτομαι. Αν θέλεις. Δεν είναι και ανάγκη. Σιγά, μόνο για το βόθρο. Ο βόθρος! Θα τον δούμε μετά. Σκέφτομουν εγώ μια ιδέα. Να κάνουμε το βόθρο για ροή καλωδίων. Δεν ξέρω γιατί. Δεν είναι και καλώδια. Ωραία δώρα. Δεύτερο αγαπημένο. Ξέρω εγώ, κόκκινο. Ωραία. Δεν δώσω τώρα και ένα τέλειο. Που θα σου αρέσει λίγο. Κόκκινο. Ναι, κόκκινο φυσικά. Και σας φέρω κουτί. Το μισό. Και τα Wow. Μισό να το ξεδιπλώσω και... Όπα ρε. Πιάνω. Subscribe. Ναι, δεν ξέρω αν θα το φτιάξω. Μπορεί όχι. Όντως. Δεν θα το ονομάσω πιάνω edition. Θα το βάλω εδώ. Νομίζω ότι είναι ένα πολύ καλός χώρος. Είναι και στον πρώτο όροφο. Κάτσε να κάνω πρόβα. Καταλάβατε τι είπε? Τέλος πάντων, δεν χρειάζεται. Πιάνο θα παίζω, παιδιά. Καλό, κακό, μια χαρά πιάνο είναι. Μην το δείτε αν θέλετε. Μου είσαι... Τέλος πάντων. Θέλεις φωτάκια που αναβοσβήνουνε. Ναι, Που αυτές μπορείς να τα σβήνεις, μπορείς και να τα ανάβεις. φωτάκια LED. Ναι. Ναι. Σου πήρα λίγα. Απλά μισό ευρώ. Γίνεται μπάχαλο εδώ μέσα. Μισό. Βίλατζερ, τι κάνεις ρε? Φρίτ σου τα άφησα. 2. Όπα, ωραία. Πού θα τα βάλω αυτά, έξω? Α, καράσγκαρτ. Όντως. Πού? Θέλω να... Πρέπει να...
Ένα λεπτάκι. Πού πήγαν κιόλας? Στο καλό. Πού πήγαν τα φωτάκια LED? Ανάτα. Να ρωτήσω κάτι. Γιατί είναι κάπως έτσι, δεν μπορώ να καταλάβω. Τέλος πάντων. Τι! Ωιέ! Γιατί γίνεται αυτό? Ταβάνι! Ρε! Οκ, εντάξει. Ταβάνι. Κάτι να έχει την καρατό. Στο μέλλον υπάρχουμε και σε κάθε καρατό μόνο στην πόλη 2. Α, ας τα έχω κλειστά. Δεν έχεις και ένα τρίτο? Θέλεις. Ναι. Κοίτα. Να το βάζω έτσι. Θέλεις. Καλή λύση φαίνεται. Μισό να τα βρω. Και κάποια στιγμή αν υπάρξει ποτέ γκαραζόπορτα μπορώ να τα βγάλω και να βάλω γκαραζόπορτα. Παιδιά, κάποια στιγμή θα έχει τόσο πολύ ταβάνι εδώ και προστασία όπου θα μπορεί να γίνει το ισόγειο όλο αυτό εδώ το μέρος που βλέπετε. Αντί για μια αυλή. Λίγο Τέλος πάντων. Μπράβο. σου φέρα και εδώ ένα λεντάκι. Οκ, ευχαριστώ. Και κοίτα, αν θέλεις να πεις. Θα σου πω Ναι. εντάξει, το κέντρο και η ρομβέλτια. Ναι. Λέω να δω λίγο στο βόθρο αν έχει γίνει κάτι, μια βλακεία ή κάτι χειρότερο. Άντε πάμε -5. Εντάξει, στο αλήθεια, από το που πιέσες δεν έχει γίνει κάτι πια να πει. Εγώ όμως μπορώ να... Αν δεν είναι το μάλι, Μα είναι το σπίτι μου. Μπορώ να μπω αν θέλω. Τι στο καλό. Παιδιά, έπεσαν κάτι πέτρες. Ακούστηκε κάπως. Κοιτάξτε εδώ ολόκληρη πετρώνα που πέσε. Σαν μικρός μετεωρίτης. Τόσο είναι ο χώρος των σπιτιών της Ατρούπολης. Ένας μέσος άνθρωπος στην Ατρούπολη. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι είναι αυτό. Και εδώ έπεσε. Παιδιά, αυτή τη στιγμή κόπηκε τελείως το ρεύμα από το βόθρο. Θεοσκότεινα είναι. Είναι σαν να είμαι μέσα σε τάφο, κυριολεκτικά. Πού είμαι? Στις κατακόμβες και είναι έτσι. Και χειρότερα. Μόνο που είναι πέτρες και δεν είναι οστά. Ναι. οι κατακόμβες έκλεισαν. Του Παρισίου, δε. Απορώ πόσα είναι έτσι. Από κάτω του υπάρχει κόκαλα. Ελάτε. Και να σου πω κάτι. Εγώ είναι καφέ, από όσο βλέπω, όσο έχει Το συνάδελφο σας έδειχνα πώς κατεδάφιζα τη μηχανή. Πα! Τέλος πάντων. Κατεδαφίστηκε η μηχανή. Πάει και το ρεύμα. Τέλος πάντων. Αυτά. Μυρίζει καμένο εδώ μέσα, παιδιά.
Δεν είναι για να έρθεις. Πες να πεθάνεις αν μείνεις για μία μέρα εδώ μέσα χωρίς τίποτα. Δεν είναι για να μείνεις καθόλου. Δεν είναι τίποτα καλό εδώ μέσα. Ωιε! Κοίτα τι έγινε! Παναγία μου, τι θα γίνει το -5 μου! Όλο πέτρες θα είναι. Ή να βάλω iron τείχους και να κληρώνω κανένα 10.000 για να μην καταρρεύσει. Και το συντηρώ γιατί το χρειάζομαι, γιατί έχω μια πολύ καλή ψισταριά, αν θυμάστε. Αυτή είναι εδώ. Δεν θα ψήνουμε στο -1, θα ψήνουμε στο -5. Δεν παίρνει φωτιά, είναι ειδικό μέρος. Και όντως τώρα, αν πάρει φωτιά, θα καλέσουμε καμία πυροσβεστική, δεν γίνεται κάτι. Θα την κάτσουμε αυτή. Παίζει να καεί όλος ο βόθρος και μόλις έπεσε κι άλλο όλοι. Παίζει να καεί όλος ο βόθρος. Παιδιά! Φοβάμαι αυτή τη στιγμή πάρα πολύ, κοιτάξτε που τέλεια. Μια γυαλί γέφυρα, παιδιά. Παναγία μου, πρέπει να φύγω. Ωιε, θέλει να με σκοτώσει. Έπεσε μέχρι και χαλκός από το ταβάνι. Κοίτα τι έγινε. Ωιε, νομίζω πρέπει να με βγάλει. Ωιε, νομίζω πρέπει να με βγάλεις από εδώ μέσα. Γιατί? Τι έχει γίνει? Ναι, με έχουν κάπως παγιδεύσει. Πού είσαι? Στο βόθρο. Και τώρα, αν δεν μπορείς να εντάξει, νομίζω τώρα την έκατσα πολύ σοβαρά. Ωιε, νομίζω την έκατσα. Δεν μπορώ να πω. Μόνο σίδερο και πέτρες. Κλείσει. Κατάφερα να βγω από αυτό το άλλο μέρος. Έπεσε κι άλλο σίδερο. Νομίζω τώρα που παγίδευσε. Τι να κάνω, δεν ξέρω πραγματικά τι να κάνω. απλά πήγαινε μέσα στο σπίτι. Πώς? Πώς? Στο χώρο επιβίωση. Βρήκες. Τέλειο. Δες εδώ. Αγώνας επιβίωσης για να σας έδωκα. Τι εννοείς? Θα πεθάνουν, δεν θα μπορούν να πούν. Αυτή η πόρτα κάποια στιγμή θα γίνει iron, γιατί κάποια στιγμή θα κλείσει οριστικά. Πολύ κακό μέρος ο κόσμος, δεν ξέρω γιατί. Και δεν ξέρω γιατί γίνεται μόνο στο δικό μου τμήμα και δεν γίνεται και στον υπόλοιπο. Πρώτο δεν ξέρω. Μπορεί να γίνεται στο δικό σου και μετά να πάρει μία κρατή στο άλλο. Όντως, να πέσει καμιά όλο το ταβάνι και να γίνει χαμός. Πάω στο ίντερνετ καφέ. Μόνο το δικό μου σπίτι υποφέρει από τον βόθρο. Ή ενοχλεί και κάποιο άλλο σπίτι ο βόθρος του Ντάβου. Λες οι δημιουργοί του βόθρου να μας έχουν κρατήσει κάτι μυστικό και να υπάρχει και δεύτερο τμήμα υπόγειο του βόθρου. Λες. Λες να το ανακαλύψουμε κι αυτό. Ναι. Πάω να δω πως είναι ο βόθρος. Βασικά πάω πρώτα στο ίντερνετ καφέ. Και μετά να δούμε πως είναι από την άλλη όψη ο βόθρος.
Κομμόπολη είναι ή Πολύδιο? Ναι. Τι? Τι? Ναι. Αυτό είναι το ίντερνετ καφέ. Όχι, εκεί που είμαι. Όχι, όντως. Να έχεις ζητήσει πράγμα. Ναι, θα τα ξαναεργοποιήσουν, ναι. Δεν πρόλαβα καν να μπω, ρε γαμώτο. Πάω στο Βόθρο. Μήπως έγινε και εκεί καμιά βλακεία? Ωιε, θέλεις να έρθεις μαζί μου? Κυριολεκτικά κάνουν αγώνες ως. Βασικά δεν δουλεύει τώρα κανείς στο Βόθρο. Ακόμα και οι αστυνομικοί φοβούνται να μπουνε. Μου το έχουν πει. Αν μπουν από τη δικιά μου όψη θα δουν μα τι έχει γίνει εκεί μέσα. Αν ρίξω βόμβα να δεις τι θα γίνει. Και τώρα δεν μπορείς να φορέσεις και βόμβα γιατί είναι παράγωγη. Μόνο στον πόλεμο. Που πες να μην ξαναγίνει σύντομα. Πόρε φίλε. Ôi, έχει συμβεί κάτι πάρα πολύ σοβαρό, πρέπει να έρθεις. Απλά κοίτα μια εικόνα του Βόθρου. Με το που μπήκα έσβησε το ρεύμα. Έπεσα πολύ Ξανά έκρηξη ήταν αυτή. Ωραία, σας τράβαγα το σνόρα. Παγιδεύτηκα. Κυριολεκτικά με κλείδωσε ο Βόθρος. Με παγίδευσε οριστικά. Και πώς θα φύγεις? Πρέπει να κάνουμε βίντεο αντί ο Βόθρος. Δεν υπάρχει τρόπος να φύγω. Δηλαδή να κάνεις πυροσβεστική. Εκτός αν τραβήξεις εσύ με κανένα σκηνή και τα καταφέρεις. Χωράει. Μισό έρχομαι. Να δω, υπάρχει πέρασμα που χωράει το σκηνή. Αλλιώς, ναι, δεν έχουμε. Θα τα βρεις τυφλά. Δεν θα το βρεις όπως το είχες βρει χθες ή προχθές. Έχει κρατήσει το τελευταίο φως. Ναι. Εδώ πέρα πίσω. Τα υπόλοιπα έχουν σβήσει όλες τις υπόλοιπες Βόθρο. Γεια σου. Γεια. Ρε, να μπορούσα να φτάσω κοντά σου. Υπάρχει αυτό το κολόπραγμα. Θα δοκιμάσω άλλο πέρασμα. Α, δεν γίνεται, μόνο από εδώ. Όχ. Μέχρι και σίδερο έπεσε, παιδιά. Παγίδα. Φυλακή. Ναι, το πιάνω. Τράβηξε. Παναγία μου, δες εδώ κοτρώνες. Α! Μετεωρίτες. Α! Όχι ρε μαλάκα. Μπες στο νερό. Δεν έχει νερό. Τι? Έχει σφραγίσει όλο. Βλέπεις. Μην το ενεργοποιείς, μην το κάνεις καλύτερα. Θα σου πρότεινα. Το πιάνω, είναι από εδώ. Ναι. Έλα, λίγο ακόμη έμεινε για να περάσεις. Λίγο έμεινε και όπα. Να φύγουμε από εδώ. Αν θα τα δούμε κάποια μέρα στις ειδήσεις. Κάποτε είχαμε κάνει επεισόδιο με τον Βόθρο και ήταν ολοκένουργος. Τώρα ο Βόθρος θέλει να με σκοτώσει. Και θες να δεις από το σπίτι μου πως είναι ο Βόθρος.
Δεν μπορείς να φανταστείς τι όψη έχει. Θα μάθαν κάτι. Οριστικά. Εγώ όμως θα μπορώ να μπαίνω λίγο. Μόνο για να το δείχνω, για το content. Ναι, μόνο για το content να σας το δείχνω πώς εξελίσσεται. Αλλιώς θα πορεύετε να μπαίνω λίγο, απλά να σας το δείχνω. Γι' αυτό κάντε ένα like και ένα subscribe. Ναι, αυτό εδώ είναι. Το κλείσαμε. Το κλείσαμε. Το γράφω. Κυριολεκτικά πώς χωράω εδώ μέσα. Καιρός ήταν να κλείσει. Δες κατάσταση. Έπρεπε να κλείσει. Εσύ τι σου έχεις μπατάει. Εσύ το φωτάκι είναι σωστά. Δεν θα πάω. Το μόνο που μπορεί να χρησιμεύσει είναι ή το τίποτα ή από προφύλαξη για πόλεμο. Είδες προφύλαξη και μου έφτανε. Όχι. Παιδιά, τρώω και popcorn. Παιδιά, πλατόδιος πολιτής, δωρεάν διου. Συνειδητοποίησα κάτι. Η πόλη 2 δεν είναι νησί. Το ξέρω. Δεν το έχεις συνειδητοποιήσει. Το είχα. Απλά σας το λέω. Παλιά ήταν νησί. Πάμε στο ίντερνετ καφέ. Τώρα. Φτιάξαν το ίντερνετ καφέ, απλά έσβησε ένα κομμάτι της πόλης 2. Ναι. Πίσω από το νεκροταφείο. Από το νεκροταφείο μέχρι το δημαρχείο. Έλα λίγο να το πούμε. Ήρθα. Στο ίντερνετ καφέ είσαι. Όχι, εδώ είναι στη γέφυρα. Τώρα πια δεν είναι γέφυρα. Είναι στο νεκροταφείο. Και έλα να δεις τι έχει γίνει. Και είναι κατάβραδο. Πού να ξέρετε τι έχει γίνει ο Βόθρος με τον Έριτ. Βλέπεις, πρέπει να δεις το κλικ και μπομ. Ναι, όντως. Και πότε υπήρχε καν αυτό το φως. Καιρό τότε, ας συμβάλλει προηγούμενο θύμα σαν που θυμάσαι. Α, όχι. Ο προηγούμενος, γιατί ο προηγούμενος ήταν στο τούνελ. Ναι, και θα γίνουν και εκλογές αυτό το επεισόδιο. Και επειδή τραβάω σχεδόν μισή ώρα, τι να κάνουμε. Α, ναι. Να έχει το επεισόδιο. Είχε πολύ με τον Βόθρο. Ούτε φώτα το βλέπεις που είναι ανοιχτά τώρα. Ναι. Οριστικά επιτέλους ο Βόθρος, παιδιά, έκλεισε. Να πω μέσα. Αυτό είναι το γυμνάσιο. Αυτό είναι το γυμνάσιο. Ναι. Και εγώ έλεγα τόση ώρα ότι αυτό ήταν το ίντερνετ καλά. Ρε, πού είναι τότε, αυτό είναι. Ναι, στη γέφυρα εδώ. Πού παρέ, είναι αυτό. Κλίμα. Έχει ανεμιστήρες που κάνουν τρέλη δουλειά. Εδώ είναι. Όπα, θέα. Εδώ είναι το πάνω. Έχει τη γέφυρα τη Γιάννη. Μπροστά. Εδώ πέρα είναι η γέφυρα Γιάννη. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Μην μπαίνετε. Απαγορεύεται η είσοδος. Απλά να το δείξω στο content. Απαγορεύεται. Δεν μπορείτε να μπείτε. Γι' αυτό που σας κόβουμε κλείσει. Όχι, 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 όχι. Ήθελα να το δείξω απλά για το βίντεο. Απαγορεύεται, δεν καταλαβαίνετε κυρία. Θέλουμε ένα καφέ. Μόνο. Ξέρω εγώ τι πουλάτε. Κάτι άλλο να ζητήσετε. Τι εδώ καφενείο είναι.
Καφετέρια. Ναι, το ίδιο πράγμα. Έλα. Πόσους καφέδες? 2. Ωραία. Θέλεις κάτι άλλο συνδετικό? Όχι, δεν θέλω κάτι άλλο. Α, δεν θέλει, ξέρω εγώ, ένα κομμάτι τοκάκι. Όχι. Βασικά ναι. Ωραία. Θέλω. Μισό, να σας το πω και μετά θα έρθει ο λογαριασμός σας. Δεν θα πάμε σε εσάς, Πόσα κομμάτια κέικ? Έχω... Δεν έχετε. θα τα φέρω όταν θα είναι. Να, Ένα κομμάτι κέικ. Πόσο κοστίζει? μισό, να σας πω. Είναι και τα γέννη, τα έχουμε σε προσφορά. Οκ, πάω να φέρω τα λεφτά. Παιδιά, θα δει να το τα δώσουμε. Ορίστε. Οκ. 2 ευρώ. Ωραία, επιτέλους θα παίξω με Minecraft. Geometry Dash θα παίξω κιόλας, Roblox. Ολοπαίχνη Για να παίξετε, να το γνωρίσετε. Α, Απλά αυτό είναι από την επόμενη εβδομάδα θα ισχύει. Τώρα η πρώτη εβδομάδα έχει εκτόσει και είναι δωρεάν αυτό. α. Όπως είναι δωρεάν επίσης και να πάω στη γέφυρα. Ναι. Ναι, πού είναι η γέφυρα? Θα σας δείξω, κυρία μου. Τέλεια. Μισό λεπτό. Στη Γιάννη δεν θέλετε? Ναι. Μισό. Α, ναι. Όντως. Τι εβδομάδα έχουμε κάνει? Τι στο καλό κάνουμε, να βλέπουμε το τείχο. Για να δούμε λίγο. Είσαι άσχημα. Η αλήθεια είναι ότι προσπάθησα να σου μοιάσω σήμερα. Μα δεν είμαι εγώ. Α, ναι. Κυρία μου, δεν θα είμαι στη Γιάννη, γιατί... Α, ναι. Τι ωραίο έκτρωμα. Τώρα το φτιάξουμε. Και κοίτα, τι βλέπετε. Καλά ρε, βλέπω μέχρι και το αεροδρόμιο της πόλης 2. Βλέπω μέχρι και την Ιταλία. Όχι, δεν τη βλέπω την Ιταλία. Τι βλέπετε. Είναι το καλύτερο. Βλέπω μόνο τον αέρα της Ιταλίας. Της Ολλανδοταλίας. Ναι, τη βλέπω την Ολλανδο-Ιταλία. Ωραία. Όντως. Στο νησί. Αυτό. Ωραία. Και αφού φτιάχτηκε η γυμνάσια, τώρα μπορούμε να φτιάξουμε στο Ερμού νησί δημοτικό. Όταν θα γίνουν οι εκλογές. Τελικά φτιάχτηκε το δημοτικό στο Ερμού νησί. Δεν θα προλάβει να το φτιάξει, εκτός αν αρχίσει τώρα. Γιατί σε λίγα λεπτά θα γίνουν οι εκλογές, σε 5. Ναι, στο βίντεο. Που εδώ πες να είναι 2 μέρες, αλλά και πάλι δεν προλάβει. Θα πεις η Ατρούπολη. Ναι. Τι θα κάνει? Θα πεις το δημοτικό στην Ατρούπολη. Τέλεια, πάμε Ατρούπολη. Ναι, τώρα είναι Ατρούπολη. Καλύτερα να μην πούμε. Ωραία. Ποιο? Πού? Ερμού νησί. Άντε πάμε πάλι. Ας πάμε λίγο να δούμε τι έχει γίνει σε αυτό το σπίτι. Το βλέπω σαν να μούχλιασε λίγο. Λογικό αφού είναι κάτω από το νερό. Άρα.
περίεργο. Γιατί να το κάνει κάποιος αυτό? Απλά αγόρασε ένα σπίτι σαν της Ακρούπολης. Αλλά και αυτός μπρο έχει περισσότερο χώρο. Α, καλά. Wow. Κάτσε, δεν είναι καλοκαίρι. Καλοκαίρι του 24 εδώ πέρα. Ωραία τα popcorn που τρώω. Όπα ρε, πήγα ίντερνετ καφέ και δεν ήπια καν καρουφήματα. Και αυτά. Στο χώρο που σου είχα πει, εκεί δεν το κάνεις. Ναι, γι' αυτό είχα αφήσει το χώρο εκεί, για το δημοτικό. Τώρα για να δούμε πού θα μπει γυμνάσιο. Βασικά, μπορείς να σπάσεις αυτόν εδώ τον δρόμο και όλο αυτό το μέρος μπροστά από το φάρο να είναι του γυμνασίου. Αυτό εδώ πέρα, μπροστά από το φάρο. Μπορεί να είναι γυμνάσιο αυτό εδώ. Τώρα δεν ξέρω αν θα έχει λύκειο το Ορμονησί. Γυμνασολίκος και αυτό. Ναι, και γυμνάσιο και λύκειο μαζί. Όπως και στην Πολυτείου. Ναι. Έτσι θα είναι, εκτός από την Κομμόπολη. Και στην Ατρούπολη έτσι θα είναι. Ναι, αλλά στα άλλα θα είναι και τα δύο μαζί. Κάτι που τα καθιστά που είναι πολύ μικρότερα. Αλλά άλλη επιλογή δεν έχουν. Σε άλλη αλήθεια. Είναι το κακό πράγμα που δεν έχουμε τόσο πολλά διαλύματα. Ναι. Να σου πω την αλήθεια, πολύ χώρο έχει και εδώ για το γυμνασολύκειο. Κοίτα. Ναι, απλά είναι μπροστά από το αεροδρόμιο. Δεν πειράζει. Πώς θα είναι τα αεροπλάνα. Όντως. Φαντάζομαι Να είναι κάτι σπιτάκια μόνο εδώ, να είναι σπίτια. Ή μάλλον όχι, γιατί μπορεί να γίνει κανένα περίεργο πράγμα. Γιατί θα υψώνονται τα σπίτια και έτσι μπορεί να εμποδίζουν. Αλλά δεν ξέρεις τι μπορεί και δικός δήμαρχος να είναι ένα τέτοιο και κακός. Γιατί όλοι δεν είναι καλοί. Ναι. Κάποιοι μου είναι μέτροι, δεν θέλει κανείς να προκαλέσει κακό. Το χειρότερο που θα μπορούσαν να κάνουν είναι να μην βάλουν τίποτα. Να το αφήσουν στο διαβάστηκε. Μπορούν, ούτε καν εμένα, δεν είναι χάλια. Α, ο καφές μου δίνει ενέργεια. Πώς είναι. 27 δευτερόλεπτα. 16. Πάμε στην Ακρούπολη. Ναι. Τώρα το βράδυ. Να δω που έκτισε το δημοτικό. Ναι. Με βάζεις λίγο drone, δεν μπορώ να το δω με τίποτα. Το δημοτικό. Με βάζεις λίγο drone. Ναι, δεν είμαι και. Ναι. Όπα. Αυτό εδώ είναι. Και άμα Το βρέχει, λίπιο είναι μεγαλύτερο. Να βάλουμε γήπεδο. κοίτα, τώρα. Να το κάνω μια γρήγορη. Αλλά στη ταράτσα δεν είναι γήπεδο βασικά. Πού να πει. Επίσης έχει και αυτό που πάνω όταν βρέχει. Μπορεί να μπει. Δεν έχει κάτι μέσα όπως βλέπετε. Θα μπουν.
Να βάλω μια γρήγορη το γήπεδο. Κοίτα, πώς νωρίτερα κάπου πάνω πέρα και δεν έφερε γήπεδο. Α, εντάξει, δεν πειράζει. Χέστο τώρα. Νομίζω εγώ δηλαδή. Χέστο τώρα, δεν πειράζει. Αλλά στο γυμνάσιο Λύκειο θα βάλουμε. Σκοπεύω να μπει εδώ πέρα. Δεν ξέρω πώς, αλλά θα μπει. Πού είπαμε ότι είναι στο δημαρχείο, εδώ πέρα. Ναι. Κάπου εδώ πέρα θα μπορεί να έχει 4 ορόφους, σαν ψηλό. Για να είναι και τόσο μικρό κιόλας. Είναι με το drone. Παιδιά, το δημαρχείο έχει μέχρι και μουσική. Τι έβαλε. Τι? Λεντάκια που θα μάθουμε. Α! Λοιπόν, πάμε να γίνουν οι εκλογές. Μπαίνουμε μέσα. Wow, είναι πολύ ωραίο. Σ' αρέσει? Wow. Τι στο καλό. Καλησπέρα. Αυτός θα μας πει φέτος τις εκλογές. Ωραία. Κρατάει και το μικρόφωνο. Όπως βλέπουμε. Έσβησαν τα πάνω φώτα. Μπράβο. Άνοιξαν τα πάνω, τους βλέπεις. Ξαφνικά, όχι αυτά. Ναι. Πολύ ωραίο το Δημαρχείο της Ατρούπολης. Ναι, είναι το πιο σύγχρονο, αν δεν το έχεις καταλάβει. Ναι. Και κοίτα ταβάνι. Σ' αρέσει το ταβάνι. Τι γίνεται, παιδιά? Πάμε. Και ξεκινάμε. Πάμε. Τέκνο. Sorry, λάθος εικόνα. Τέκμο μπλε. Never dies. Respect. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Ναι. Να βρω. Έχει έρθει ήδη ένας. Έξω είναι κι άλλος. Αν σχολιάσω απλά. Λοιπόν. Ξεκινάμε με την Κομόπολη. Ωραία. Κομμόπολη. Θα βάλω τον Α3, τον Α2, τον Α1, τον Α11, τον Β8, τον Γ9 και τον LOL 76.
Τι πέτυχε? Μισό και το Δικό Ρένα. σου. Το Ρένα. Δικό σου δεν είναι? Το Ρένα είναι ο πρώτος. Λοιπόν, και ο νικητής για την Κομμόπολη είναι ο Ταωρένα. Κατάφερε να φτάσει. Λύση στο Ερμούνησι να είμαι εγώ. Σ' όλα τα άλλα να μην είμαι και στο Ερμούνησι να είμαι εγώ. Κάτσε, θα δηλώσεις εσύ συμμετοχή. Εσύ θα δηλώσεις συμμετοχή. Ναι. Δεν ξέρω, μπορεί. Εγώ βλέπω ότι θα υπάρχουν λεπτά να δηλώσουμε συμμετοχή. Ας πούμε, τώρα- Βασικά, στο όχι. Βασικά δεν μπορούμε να δηλώσουμε τώρα γιατί πρέπει να είμαστε σε προημιτελικά των Δήμων. Ναι, Και δεν περνάμε στην τελική φάση που βγαίνουμε. ναι. Λοιπόν, και... Λοιπόν, τελευταία φωτορυθμικά για να τελειώσουμε. Πατρούπολη! Ο Α3, όλοι αυτοί που είπα, αλλά και ο Α100 και ο LOL 77. Όλοι αυτοί που είχα πει πριν, έτσι. Ο επόμενος είναι ο... Εδώ. Δεν παίζει. Δεν παίζει Α3! Θα το δείξουμε, θα το δείξουμε. Παιδιά Α3. Πάτα το play. Το έχω πατήσει. Ναι, πάτα το ξανά. Παιδιά Α3. Φοβερό. Λοιπόν, επόμενο είναι... Ανακοίνω Μακαρένα, το καβά. Όταν... Και Ερυθρέα. Εμένα μου δηλώνουν 6. Ποιοι? Ο Α2, ο Α9, ο Α7 και ο Β11 και ο LOL 11. Α2, Α7. LOL 11, Β2, Β7, Α7, ο Καλωδιάκης 11, ο Ανεμιστηράκης 2 και ο LOL 11. Ναι. Αυτή. Μμμ. Άλλο εκείνο Μακαρένα, το καβάλι. Καλά, αυτός είναι τρελός, λέει. Να δω τι έτυχε. Δεν έχει τύχει και... Α4! Όντως, Ναι. ο δεύτερος καλύτερος. Α7. Τους βλέπουμε. Α7, sorry. Α, είναι ο πέμπτος καλύτερος. Είναι πολύ καλός. Στην top 5 είναι. Και τώρα μας έμεινε. Ερμούνησι. Λοιπόν, Ερμούνησι. να σας πω κάτι κακό για πολλούς. Τι. Ενημερώνουμε από το control ότι δυστυχώς η Κυρασιά δεν θα συμμετέχει φέτος στις εκλογές Δήμων. Α, εντάξει, δεν πειράζει. Θα κάνει δικές της μόνες της. Θα κάνει εκλογές.
φέτος δεν συμμετέχει στη δημόσια, θα συμμετέχει στη δική της. Όπως και η πόλη 2 που θα συμμετέχει στη δική της. Γι' αυτό δεν την είπαμε στην περασμένη συγκεκριμένα. Πάμε Ερμούνησι τώρα, το ξεχάσατε? Δεν το ξέχασα. Απλά η λίστα μου αυτή. Ερμούνησι. Α1 μέχρι Α10 χωρίς το Α7 και το Α3. Ο Ανεμιστηράκης 2. Μισό λεπτό, δεν την έχω σημειώσει. Και ο LOL 12. Ωραία. Και ο LOL 13. Α. Ωραία, να γυρίσει ο τροχός. Α. Please, Ερμούνησι να το έχω εγώ. Ό,τι τύχει. Ό,τι τύχει. Το οποίο πάει στο τροχό. Και Δεν είναι δικό μου. J1. Καλό τσικάλ. Ξέρεις τι θα κάνει. Τι? Πέρα από γυμνάσιο λύκειο θα φτιάξει. Λοιπόν, παιδιά είναι ο J1. Οκ. Ωραία. Τουλάχιστον θα φτιάξει γυμνάσιο λύκειο και θα τελειώσουμε με αυτό. Α! Προτείνω της Κομόπολης δήμαρχε εδώ πέρα να είναι ΕΠΑΛ. Τι λέτε? Θα υπάρχει λύση. Να είναι το λύκειο ΕΠΑΛ. Θα υπάρχουν ξεχωριστά. Θα είναι ένα ΕΠΑΛ, θα είναι ένα κανονικό λύκειο, θα είναι ένα γυμνάσιο και ένα ονάσιο. Οκ, εντάξει. Άρα το φτιάξουμε. Αρχίσαμε τις μαλακίες. Εντάξει, αλλά να μην τα ξεχάσουμε να τα φτιάξουμε, Δεν θα προσπαθήσω, εντάξει. Πάντως να φτιαχτεί τα λύκεια, το ΕΠΑΛ και όλα αυτά. Το γυμνασολύκειο και το λύκειο ΕΠΑΛ. Προτείνω να μπει και στο Ερμούνησι ΕΠΑΛ. Αν ήταν όλο το Ερμούνησι μαζί μια πόλη, θα ήταν μεγαλύτερη πόλη από την πόλη 2. Όχι σε έκταση, αλλά σε σπίτια και όλα αυτά. Λοιπόν, τώρα περάσαμε μετά το Ερμούνησι. Το Ερμούνησι μας Λοιπόν, μετά το Ερμούνησι είναι το χωριό. Ναι. Αυτά. Μετά η πόλη και η κερασιά, που θα συνεχίσει το πρόγραμμά μας είναι 3. Ωραία. Λοιπόν, Τώρα. πριν πάμε στο χωριό, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας σε διαφημίσεις του τούτου. Και τώρα αυτή τα πλάσουμε τη μουσική. Θυμάσαι στο χωριό μας. Όχι. Ο Α3 έχει έρθει στο χωριό. Όχι στο Μετρούπολη. Ναι. Και Λιθέο, όλοι θα τελικά. Ναι. Ωραία, λοιπόν. Ο Α3 στη Ακρούπολη, που λογικά θα βάλει γυμνάσιο λύκειο, ή μπορεί να βάλει και ένα που να είναι και ΕΠΑΛ. Να φτιάξει γυμνασολύκειο και να φτιάξει και ένα που είναι ΕΠΑΛ. Λοιπόν, από αυτό και εδώ. Δεν ξέρω. Τι έχουμε δει. Α, στο χωριό μόνο ο Α8, ο Α6 και ο Β11 θα μπουν. Το LOL 7. Λοιπόν, επαναρχόμαστε κανονικά στη ροή του προγράμματός μας είναι 3 και
Και πάμε λοιπόν στο χωριό να σε εκνευρίουν οι δύο τελευταίοι. Μετά θα πάμε πόλη, θα δείτε εσείς πώς έχει εκνευθεί. Λοιπόν, Ναι. παρακαλώ φώτα και άλλα. Έτσι, μπράβο. Πιο σκοτεινά. Με σκοτεινά. Βάλτε και τα άλλα φώτα από πίσω να έχουμε κάτι τουλάχιστον. Λοιπόν, στο χωριό είναι ο πολύ αγαπημένος μας. Ο πολύ αγαπημένος μας Α8. Τι! Που ήθελα να ήμουν στο Ερμουνησί γαμότο. Γαμότο. Ο Α8. Λοιπόν, Θα φτιάξει γυμνασολίκιο στο Ερμουνησί. ποιος? Αυτός που μπήκε. Ο Ζεϊνάς. Ναι. Ναι, θα φτιάξει. Εγώ στην Ατρούπολη θα βάλω και ΕΠΑΛ. Ο Α3. Ναι. Γιατί είναι η συμπρωτεύουσα, να μην το ξεχνάμε. Ναι, αφού μπει με πάλι αφού μπει στην Κομμόπολη. Μπορούν να γίνουν και ταυτόχρονα. Έπρεπε να γίνει πρώτο Κομμόπολη, να είναι το πρώτο να έχει. Ναι, αλλά να προλάβω να το φτιάξω κιόλα. Γιατί θέλω και γυμνασολίκιο να φτιαχτεί. Και από το ΕΠΑΛ δεν ξέρω, αν το προλάβει η Κομμόπολη, προλαβαίνει και η Ατρούπολη. Το ΕΠΑΛ. Αλλιώ φτιάχνει μόνο γυμνασολίκιο και μετά ΕΠΑΛ. Λοιπόν, νησιά. Εμένα μπαίνει μόνο ο Α7, ο Α5. Όχι, τον έχει μπει. Ο Α4 μπαίνει μόνο σε μένα. Έχει μπει. Α4. Α, μπαίνει μόνο. Όχι, δεν έχει μπει, sorry. Και ο LOL 13 και ο LOL 14 και ο ZTAF Z8. Ωραία. Για να δούμε ποιος θα τύχει. Και θα τύχει Ο δικός σου. Ναι, αλλά μην διαβάσει τα όνομα. Λοιπόν, και τυχαίνει ο ΤΑΦ Σίγμα 23. Όντως. Ναι, ΤΑΦ Σίγμα 23. Απλά το άλλο του όνομα είναι. Ναι, δεν θα πούμε ΤΑΦ Σίγμα. Είναι. Δεν χρειάζεται. Είναι να. Λοιπόν, εδώ πέρα τελειώνει. Ωραία, ευχαριστούμε. Τα φώτα. Δηλαδή το καλύτερο πράγμα. Αντί. Αντίο ζωή. Τα κάτω δεν σβήνουνε, τα ξέρετε. Πες όμως να είναι. Ναι. Τι έγινε, ρε, παγιδευτήκαμε. Ναι, προσπαθώ. Α, δεν πήγες.
τόσο νοημοσύνη. Ναι, κοίτα που βγήκαμε σε αυτό το χωριό. Λένε ότι αυτό το φαράκι είναι υπόγειο, σαν υπόγειο τούνελ, αλλά σε σπηλιά και οδηγεί μέχρι το χωριό που έχουμε μπει, αλλά δεν το έχουμε κάνει βίντεο. Ναι. Α, εντάξει. Πάμε, δωρεάν. Αεροδρόμιο είναι... Το βρήκες? Ωραία. Παιδιά. Ναι. Παιδιά, καθίστε να δω. Το βλέπεις αυτό το αεροπλάνο που πάει. Ναι. Πέφτει αργά. Εντάξει, προσγειώθηκε. Και παιδιά, πάμε σπίτι. Θα τρολάρουμε λίγο την αστυνομία. Την προσβεστική. Αντίο! Δεν ξέρετε καν που μένω. Ξέρουμε που τα χαρτιά, αλλά δεν το σκέφτεται. Πού μένω, πόσα υπόγεια έχω, σε ποιον όροφο συνηθίζω να μένω. Λάθος, δεν μένω στο 5. Άκουσα πάλι έκρηξη, όχι ρε φίλε. Μπορεί να γίνει κι άλλο, ξέρεις. Παιδιά, έπεσε πολύ πέτρα τώρα, δεν ξέρω τι έγινε. Ναι παιδιά, δεν φαίνεται τίποτα. Τέλος του βόθρου. Πολύ βιό. Δεν ξέρω. Ναι, δεν ξέρω. Θα μπω τώρα. Οκ. Δεν είχα μπει. Εντάξει, πίσω λίγο. Ναι. Α, ποιος είναι? Μπορούμε να είμαστε από απ' έξω. Οκ. Εγώ. Δεν έχει κανένα κλιματιστικό. Α, πού είναι?
κατεβαίνα, αυτό που φύσανε κάτω. Ξέρεις. Εδώ. Let's go back. Αλλά εξηγείται τις προπονίες με τη φυσική. Ναι. Αν και είναι και καλοκαίρι. Και για κάποιο λόγο είναι βροχή, όχι και καταιγίδα. Εντάξει, καταιγίδα είναι πολύ δύσκολο. Δεν θα γίνει. Δεν έχουμε φωτιές φέτος. Ο Χόντος. Δεν έχει φωτιά. Λοιπόν, οι δήμαρχοι της πόλης Ζήρο. Εμένα δηλώνει μόνο ο Α700, Α800, ο Ανεμιστηράκης 2 και ο Β7. Ναι. Δεν το πιστεύω, ξαναδηλώνει ο ίδιος χαζός που αυτός ξαναδηλώνει. Πού πεις ότι θα πετύχει αυτός? Αντώνεις στα προμεταλλικά. Α, Θα γίνουν 5 spins. Και από αυτούς τους 5 αυτοί θα περάσουν στο επόμενο. Είναι στα προμεταλλικά. Πάμε. Για να δούμε ποιος περνάει. Ο πρώτος που περνάει είναι... ο K1. Ωραία. Δεν είναι ο χαζός. Πάμε πάλι. Remove. Και μισό. Να τον βάλω στο δεύτερο τρόπο. K1. Ο K1 περνάει στο τελικό. Επόμενο. Έχουμε άλλα 3 spins. Περνάει ο χαζός. Όχι, δεν περνάει. Ο Α700 είναι το πίκο, είναι το 15, είναι 13ος. Α7. Πώς. Λοιπόν, επόμενος. Αυτό άλλα 2 spins. Ο Β7! Καλώς δεν είναι. Καλώς είναι. Από όσο θυμάμαι την άλλη είναι φορά. το δεκάδα, είναι 7ος. Ο Β, ρε παιδιά, ο Β7 πέρασε. Οπότε έχουμε τέλεια. Έχουμε άλλους Ένα δύο ακόμη να spin. δούμε. Δεν περνάει ο χαζός. Ο χαζός, πες να μην είναι ο χαζός ο Edge 3. Ο Λόπο 2 περνάει. Και τώρα ο Φανταστείτε τελευταίος. να γίνει ο χαζός τώρα. Να περάσει ο χαζός, ξέρω εγώ. Όχι. Δεν πέρασε. Ο Ανεμιστηράκης. Αυτό είναι στη top. Μπορείς να το πεις top 5, είναι 5ος. Ή το δεκάδα. Λοιπόν, Είναι πέμπτος. αυτοί που έμειναν είναι ο Edge 3, ο Λόπερνα και ο Α800. Ήξερα ότι θα περάσει ο Ανεμιστηράκης 2. Πέρασε. Και πάμε εδώ πέρα στους τελικούς να δούμε ποιος θα βγει. Ωραία. Και ο Β7. Ο Β7 δεν βγήκε. Τέλεια, είναι 7. Είναι ο 7ος καλύτερος. Ωραία, Β7. Ο Β7 κατάφερε να περάσει. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε για αυτό το πρόγραμμα. Παρακαλώ. Και θα τα πούμε εμείς τώρα στο 3 ένα διαφημιστικό διάλειμμα και τα λέμε στη δεξιά. Bye! Bye. Όπα, όχι. Άντε πάμε με το αμάξι ή χωρίς. Ναι. Να περιμένουμε να πάμε με το λεωφορείο. Που περνάει και από Ερμούνησι. Πάμε με το αμάξι. Με το αμάξι μου αυτή τη φορά. Να πάμε σε αυτό. Μισό. Όχι, πάλι πρέπει να πληρώσουμε με κάρτα. Αυτό το κοροδιό. Να πάμε από τον δύσκολο δρόμο, να πάω από το Ερμούνησι. Το άσπρο είναι τον εύκολο στην εθνική που θα φύγει. Α, όχι, εντάξει, δεν πειράζει. Ας πάμε από τον άλλον αυτή τη φορά. Okay. Γιατί εγώ ανήκω από τον άλλον. Κοίτα, πιο κοντός είναι πάλι ο άλλος. Ναι.
Αλλά εγώ ανήκω λίγο παραπάνω. Δεν ξέρω. Πάμε. Άντε, κάτσε. Οπα. Μπράβο. Ναι, ξέρω, κατάλαβα. Εδώ τρίβεις το τούνελ. Όπα! Ακούστηκε καλά. Τέλος πάντων. Αφού κουνιέται το αμάξι, είπε αυτή. Τέλος οδηγός, δεν το ρίξε στη θάλασσα. Όπως πολλοί θα το ρίξαν. Δεν σ' αφού, δεν σ' αφού. Δεν ήταν μετά γενική επισκευή στο τούνελ. Και τουλάχιστον, δεν το στουκάρεις. Δεν το στουκάρεις. Καλός οδηγός. Απλά ξέρεις ότι μας βλέπουν κάμερες. Τι είναι κακό. Άρα πρέπει να φτάσουμε πίσω. 20. Τρέχα να Μια χαρά γρήγορα τρέχει. Καλύτερα. μπορώ να σου κόψω και οι κάμερες. Ναι, καλύτερα αργά πρέπει, αργά. Ωραία. Και λίγο σταματάς λίγο τώρα και ξαναδείς. Δεξιά. Δεξιά. Ένα λεπτό σπίτι. Πάλι πρέπει να πληρώνουμε. Το κακό είναι ότι θα πληρώσουμε 2 διόδια, ενώ το άλλο πληρώνεις 1 διόδιο. Τι. Ναι. Ω. Γι' αυτό πηγαίνω το άλλο. Εδώ πολύ προσοχή θέλει. Μην φύγουμε κάτω. Drift! Είδες τι έκανα. Τέλος δεν είναι. Και Τι, αφού δεν πέρασα καν τα διόδια, ρε, αυτό το βλαμμένο. να περάσουμε και πέρα. Ρε, αυτό το βλαμμένο. Της κερασιάς. Και εδώ είναι κάμερες. Ω! Τι κάνω! Μην το κάνεις, μην το κάνεις. Άντε, κατά λάθος. Τόσος κόσμος που είναι. Πέρασαμε το δημαρχείο. Όχι. Τέρμα κάτω. Να μπορείς. Αυτό, τέρμα κάτω. Να το. Οκ. Πολύ καλός οδηγός, Δεν μπορείς να πεις τίποτα, δεν στούκαρα τίποτα. Μόνο drift. Μια λιπούλα θέλει λίγο. Μια πανόρθωση. Μήπως δεν έχω πάρει δίπλωμα. Έχεις πάρει για να σου το έχω στο μάξι. Αν ήταν χώρες το Ορμού-νησί και η Ατρούπολη, το Ορμού-νησί και η Ατρούπολη αν ήταν χώρες θα ήταν εχθροί. Γιατί η Ατρούπολη θέλει να κατακτήσει το Ορμού-νησί αν θυμάσαι καλά. Και να το κάνει Ατρούπολη. Να σου πω κάτι πολιτικό. Ναι. Το γνώριζες ότι τώρα θα δούμε και την φάση πριν από τους ημιτελικούς. Θα έχουμε πάρα πολλούς. Wow. Ναι. Πρέπει να αρχίσουμε το Will. Ναι, λοιπόν, πάμε τώρα να πάμε στους η προημιτελική είναι η φάση των top, να ξέρεις. Ναι. Ενώ εδώ είναι η φάση των... Εδώ μπορούμε. Λοιπόν, πάμε. Ποιες σου είναι στην κερασιά. Ο άλλος Πάρα πολλούς. ο Α800, ο Α900, ο Α1,1, ο 52,3, ε8. Ωραία.
Πανεμιστηράκης, όχι ο Ερκοντισίνα, όχι, πλάκα, ο Φως 8 και ο LOL 11. Ναι, κερασιά, τι κερασιά. Και αν δει κάποιος νήπιο θα φτιάξει. Ή υπάρχει. Υπάρχει. Δημοτικό θα φτιάξει. Ο χαζός είναι στην κερασιά. Θα φτιάξει δημοτικό αν δει κάποιος πολύ καλός. Αλλιώς θα το αφήσει στο διαβάστηκε. Τίποτα. Δηλαδή. Καταλάβετε. Από αυτό εκεί θα γυρίσουμε προσωπικά. Όλοι ένα περνάει. Επόμενη Δικό φάση. σου. Ναι. Όλοι ένα περνάει στην επόμενη φάση. Και κάποιος δικός σου. Θα πετύχει. Ο χαζός είναι. Όχι. Ο χαζός είναι ο H3. Λίγο όμως. Φαντάσου να ήταν ο χαζός. Να έρθει και ένας και ξέρω. Ρε αν περάσει ο χαζός. Καπνί 1, κάπα 1. Δικός μου, δικός μου. Και ο από- 11. και ο από πάνω δικός μου. Ο LOL 11 περνάει. Πολλά έχουμε κάνει ήδη. 4 έχουν μείνει. 4 ακόμη που θα προκληθούν. Περνάει ο Φως 8. Ναι. Περνάει ο Φως 8. Φως 8. Μετά. Όχι! Πήγαινε L2. Περνάει ο χαζός. Περνάει ο χαζός. Ρε φίλε, γιατί περνάει ο χαζός. Πέρασε ο χαζός στην άκρη. 2 σπινάκια αυτό και ένα κόμι. Ο Α800 μου και πέρασε και πολύ διόφωνα τελικά. Όχι, είχε περάσει ο Α700. Ναι, στο τελικό. Ναι, αυτός δεν είχε περάσει. Στα πριν τελικά είχε. Και Ναι, τελευταίο. τελικά δεν είχε. Όχι στο τελικά. Ημιτελικά σε όλα. Ναι, σωστά λες. Και ο Α900 ή ο L2. L2! Καλώς όρισες στην κερασιά. Και αυτοί που μένουν είναι ο Α1,1, ο Α900, ο H2, ο G1, ο Ε8 και ο 523. Και Τώρα πάμε εδώ να γυρίσουμε. θα περάσουν 4. Ο LOL 11 ή ο Φως 8. Ο LOL 11. Πάμε να το κάνουμε. Στον τρίτο wheel πρέπει να απενεργοποιήσεις τα άλλα από το όλο. Α, να το πάμε. Και ο L2. Ο χαζός έχει μείνει ακόμη. Ναι. Φαντάσου να πάει κι αυτός. Αν περάσει ο χαζός, κάτι. Βάψαμε. Και δεν θα σας τα δείχνουμε γιατί μας είναι δύσκολο, πιστέψτε μας. 2-3 ακόμη έχουν μείνει. Όχι ο χαζός! Όχι, ο χαζός είναι ο H3. Α, γιατί έχεις βάλει H2. Έχεις βάλει H3 πουθενά εδώ. Όχι ο χαζός. Και έγραψα λάθος. Πέρασε ο χαζός στον τελικό. Ναι. Τι! Αν δει ο H3 ήθελα να γράψω και... Όχι, πάρει το H3. Το... Τι! Είμαι εδώ στο κάτω τροχό και λέω γιατί πέρασε ο χαζός. Τέλος πάντων, πέρασε ο χαζός, Όχι, τελικά. Ούτως ή άλλως θα περάσει ξανά. Μόλις πέρασε! Τι! Πέρασε 2 φορές! Βασικά όχι, τη μία πέρασε. Ναι. Και ο τελικός που θα έχει μείνει. Και φαντάζομαι νικάει Ο χαζός. ημιτελικός. Ναι, εννοώ ο τελικός που θα περάσει στο τελικό. Είναι ο Νουένα.
όπως 8α800 και ο K1 μένουν. Και τώρα τελικός, ο μεγάλος τελικός για να δούμε τον νικητή. Μεγάλος τελικός. Αλλά εδώ πέρα επειδή έχουμε τελικό, για να πάμε μετά στο μεγάλο τελικό. Αυτός είναι μετά ο μεγάλος τελικός θα διακριθεί μέσα σε 3 άτομα. Εδώ έχουν περάσει 5. Έχουν περάσει 5 άτομα. Εδώ πέρα θα περάσουμε από εδώ τα 3 και μετά πάμε στο μεγάλο τελικό. Να τελειώσουμε. Εδώ πέρα πια. Πάμε. Ποιος θα περάσει, μην πεις μόνο ο Χαζός. Ο Χαζός. Όχι. Δεν πέρασε ο Χαζός στο μεγάλο τελικό. Και φαντάσου πέρναγε ο Χαζός. Λοιπόν, άλλα 2 σπινάκια. Δεν περνάει ο Χαζός, περνάει ο Νίαν. Αν περάσει τώρα ο Χαζός, τι να πω. Πάει. Θα περάσει και ένας δικός μου, Ό,τι κρίνει αυτό, εγώ δεν το... Βασικά θα βάλουμε 4 για να έχει περισσότερη πιθανότητα. Για όλους μας. Δεν θέλω να πάω. Βασικά όχι 3. Γιατί δεν το έχω πω. Δεν περνάει ο Χαζός και περνάει ο Λολέντεκα. Ναι! Πέρασε ο Λολέντεκα και ο Χαζός και ο L2 μένει. Ρε το LOL 11 είναι πολύ δυνατός. Και τώρα ο τελικός που θα νικήσει. Γύρω θα νικήσει και ο... LOL 11. Ναι! Ναι! Θα φτιάξει δημοτικό! Ο LOL 11 είναι ο μεγάλος νικητής της κερασιάς. Τέλεια. Τουλάχιστον είναι καλός. Είναι στη top 15. Είναι 10ος. Πάμε να φύγουμε τώρα από εδώ. Έλα, μπες στο μάξι. Στα περισσότερα. Καλύτερα να πάμε στα λιγότερα από αυτή τη φορά. Πάμε από εκεί που Α, ναι, πάμε. Ένα λεπτό, παιδιά. Πρέπει να φτάσουμε γρήγορα. Πού πρέπει να πάω τώρα? Βρες τον μαύρο δρόμο και τρέχει. Εδώ τον μαύρο δρόμο. Πίσω. Εδώ είναι ο μαύρος δρόμος. Φαίνεται. Νάτος. Και πάω το αριστερά. Όχι εδώ. Αριστερά είναι προς το δρόμο. Τα παίρνω. Πάμε τώρα και είναι έτσι. Εδώ πέρα πρέπει να τρέχουμε, δηλαδή και μεγαλύτερη ταχύτητα έπρεπε. Αν σε αυτή είναι ταχύτητα. Όχι θέλεις και στη δεξιά. Εγώ. Θα το κάνουμε πιο όχι, λάθος, και τελευταία. Ναι, και ελευθερά είναι. Άρα δεν θα κάνουμε. Πολύ δύο θα το κάνω. Α, τέρμα είναι. Και παιδιά, ένα λεπτό να φτάσουμε. Ναι, παιδιά. Άντε ρε αμάξι. Τέλος πάντων, το αφήνουμε εδώ.
Ωιέ, πάρκαρε το εσύ. Ναι, γεια σας παιδιά. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Αυτά, bye, γεια.